Καλημέρα από μένα. Συγγνώμη, είμαι ο Σταύρος Σάκος. Συγγνώμη που δεν έχω ενεργοποιήσει την κάμερα. Απλά είμαι στον δρόμο και όταν φτάσω Καλημέρα. σε κάποιο πάρκινγκ, τέλος πάντων, θα σταματήσω κιόλας. Να σας καλημερίσω, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συνάντηση που μας δίνετε, για να σας ενημερώσουμε και να σας ακούσουμε φυσικά και εσάς. Είμαστε τυχεροί γιατί και στη συνάντηση αλλά και στο στελεχειακό δυναμικό του Πασόκ είναι ο συνάδελφος χρόνια, ο Δημήτρης ο Σαριγιάννης, που τα ξέρει όλα τα θέματα πολύ καλά και με λεπτομέρεια από μέσα. Τα έχει ζήσει τόσα χρόνια. Το θέμα των ημερών, τέλος πάντων, των ετών για μας, αλλά που έχει έρθει στην επικαιρότητα τελευταία, είναι το θέμα της παραχώρησης του αυτοκινητόδρομου της Εγνατίας Οδού. Εμείς ήμασταν ανέκαθεν αντίθετοι σε αυτό το σενάριο. Το προσπαθήσαμε να το επικοινωνήσουμε, κάναμε συναντήσεις, μελέτες, ενημερώσεις. Δυστυχώς την προηγούμενη Παρασκευή επιτελέστηκε ένα από τα τελευταία και πιο σημαντικό βήμα, που ήταν η υπογραφή της σύμβασης παραχώρησης. Δεν φάνηκε καμία πολιτική πρόθεση και από την παρούσα και από την προηγούμενη κυβέρνηση, τέλος πάντων, να αλλάξει η διαδικασία, η οποία ξεκίνησε όταν το 2011, ιστορικά να θυμίσουμε, μπήκε στο πακέτο των 50 δις που ακούγαμε τότε η Εγνατία για την κάλυψη του δημοσίου χρέους. Συνεχίζουμε εμείς μέχρι τελευταία στιγμής τον αγώνα αυτό που έχουμε ξεκινήσει και συμπληρωματικά να προσθέσω ότι εφόσον διαπιστώνουμε τέλος προχωράει προς το τέλος της, το συμπληρωματικό αίτημα που έχουμε εμείς είναι αν και όταν παραδοθεί στο παραχωρησίουχο αυτοκινητόδρομος, ότι η Εγνατία Οδός, η εταιρεία που κατασκεύασε το δρόμο και τον λειτουργεί εδώ και μια 15 ετία, άρα ξέρει ξεκάθαρα τις ανάγκες που υπάρχουν, να είναι ο εποπτεύων φορέας της σύμβασης παραχώρησης για λόγους ξεκάθαρα δημοσίου συμφέροντος. Γιατί μπορούμε και να παρακολουθήσουμε στενά την τήρηση των συμβατικών όρων του παραχωρησιούχου και φυσικά όταν θα έρθει η ώρα, γιατί εμείς το θεωρούμε δεδομένο, να υποβληθούν αιτήματα αποζημιώσεων, claims που τα λέμε τέλος πάντων από τον παραχωρησιούχο, είμαστε σε θέση ξεκάθαρα και τεκμηριωμένα να απαντήσουμε στο δίκαιο ή άδικο των αιτημάτων που θα υποβληθούν. Αυτά σαν μια σύντομη εισαγωγή από μένα και φυσικά θα τα λέμε και στην πορεία. Αν κάποιος άλλος συνάδελφος επίσης να συμπληρώσει. Όποιος θέλει να τοποθετηθεί, να τοποθετηθεί. Κανένα θέμα. Μαρία, μένει. Θα τοποθετηθούμε στην πορεία. Ας ξεκινήσουμε λίγο. Μαρία, το μικρόφωνο σου κάπως ακούγεται διακεκομένα, τουλάχιστον εμένα. Και σε μένα. Το δικό μου. Ναι, το δικό σου, ναι. Για να δω λίγο την κάμερα, μήπως έχει θέμα σύνδεσης. Οκ. Απλά κάνω mute για να μην επηρεάζεται η κουβέντα. Βασικά και εγώ λέγομαι Γοδεύενος Γιώργος, είμαι και εγώ μέλος του Σωματείου. Αυτά που πρέπει να προσθέσουμε πέραν των υπολείπων είναι ότι υπάρχει για μας στην πορεία αυτή που έχουμε εμπλακεί με το να βλέπουμε τι γίνεται με την παραχώρηση της Εγνατίας Οδού, είναι και το θέμα του δημόσιου συμφέροντος σε σχέση με τη λειτουργία του ίδιου του ΤΑΙΠΕΔ. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι ένας μηχανισμός ο οποίος προφανώς αφορά το πάγιο της Εγνατίας 7 δις, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Φανταζόμαστε ότι με τις ίδιες λογικές και με τον ίδιο τρόπο διαχειρίζεται όλα τα πάγια του ελληνικού δημοσίου και κατά τη γνώμη μας έχει ουσιαστικές προβληματικές τρόπο λειτουργίας, ο οποίος κατά τη γνώμη μας, από ό,τι είδαμε από την μεριά της Εγνατίας Οδού, και δεν εξυπηρετεί το δημόσιο συμφέρον, αλλά και έχει ουσιαστικά θέματα αδιαφάνειας και σε καμία περίπτωση, όπως είδαμε σε εμάς, δεν λειτουργεί ο ανταγωνισμός.
αν κρίνουμε από τη δικιά μας περίπτωση, από 9 υποψηφίους φτάσαμε σε 2 προσφορές. Από ό,τι φαίνεται προδιαγεγραμμένο το αποτέλεσμα με τις 2 προσφορές, με τους 2 υποψηφίους που υπήρχαν. Τώρα, προφανώς το κομμάτι της σύμβασης είναι ένα παράξενο πράγμα, το γεγονός ότι όταν έχουμε διάβια για οποιαδήποτε δαπάνη υπάρχει για το δημόσιο, έχουμε πλατφόρμες κοιμηδείς με όλες τις συμβάσεις, τις αναθέσεις και όλα αυτά. Έχει το δημόσιο ένα μηχανισμό που λέγεται τα ΙΠΕΔ, το οποίο το αναθέτει και επιπλέον αντικείμενα πλέον. Δηλαδή, το αναθέτει και καινούργια έργα να διαχειρίζεται, όπως ακούσαμε πρόσφατα, για λιμάνια, για ουσιαστικά δημόσια έργα, το οποίο λειτουργεί με το ίδιο καθεστώς. Στη δικιά μας περίπτωση, ξέρουμε ότι υπήρχε ένα σχέδιο σύμβασης το οποίο αναθεωρούνταν σε τακτά χρονικά διαστήματα. Βάσει αυτού του σχεδίου σύμβασης, όταν κατέληξε, στην έκδοση που κατέληξε, δώσανε την προσφορά όταν τη δώσανε. Σε αυτή τη διαδικασία ήταν μια κλειστή διαδικασία μεταξύ των συμβούλων του ΤΑΙΠΕΔ, που είναι νομικός, οικονομικός και τεχνικός σύμβουλος. Δεν ξέρω πόσο ανεξάρτητη είναι αυτή με τον υποψήφιο δανειστή, με τον υποψήφιο τεχνική εταιρεία, τι θέματα. Γιατί οι συστημικές τράπεζες που δανείζουν, όμως χάρη, αντίστοιχα υπήρχαν και οι οικονομικοί σύμβουλοι του ΤΑΙΠΕΔ για την παραχώρηση. Νομικοί σύμβουλοι το ίδιο. Οπότε είναι ένα θέμα το οποίο προφανώς κατά τη γνώμη μας είναι προβληματικό, γιατί μιλάμε για δημόσιο χρήμα. Έτσι, κάτι το οποίο για 35 χρόνια είναι ένα πάγιο 7 δις που με δημόσιο χρήμα θα διαχειρίζεται ένας ιδιώτης, και από αυτό με κάποιο τρόπο θα έχει κάποια έσοδα το δημόσιο. Και το δεύτερο ουσιαστικό κομμάτι που σαν σωματείο έχουμε ευθύνη να το πούμε είναι η υπερβολική μεγάλη αύξηση του κόστους διέλευσης του αυτοκινητόδρομου, που κατά τη γνώμη μας είναι, πέρα από ένας αναπτυξιακός μηχανισμός για τη Βόρεια Ελλάδα, αποτελεί όμως και έναν οδικό άξονα που παρέχει οδική ασφάλεια. Το οποίο κατά τη γνώμη μας είναι ένα κοινωνικό προϊόν, στο οποίο θα έπρεπε να έχουν πρόσβαση όλοι οι Έλληνες πολίτες, γιατί είναι πολύ σημαντικό για τους ίδιους και για την κοινωνία. Οπότε το υψηλό κόστος προφανώς βάζει εμπόδια στη διακίνηση των ανθρώπων αυτών με ασφάλεια μέσα στον αυτοκινητόδρομο. Προφανώς υπάρχει η κατάργηση των απαλλαγών με την ανάληψη της παραχώρησης, που προφανώς θα μπορούσε να προβλεφθεί στο μοντέλο, δηλαδή να είχαν ενσωματωθεί στην σύμβαση παραχώρησης, αλλά μάλλον δεν γράφτηκε για την εξυπηρέτηση των κοινωνικών αναγκών, αλλά του παραχωρησιούχου. Και το πιο σημαντικό είναι οι απαλλαγές των ανέργων, που είναι προφανές ότι οι άνθρωποι που είναι σε αυτή την κατάσταση θα έπρεπε να είχαν τη δυνατότητα να μπορούν να διακινούνται με ασφάλεια, λαμβάνοντας υπόψη το κοινωνικό τους πρόσημο σε μια δημόσια υποδομή. Για το συγκεκριμένο θέμα των ανέργων είναι σημαντικό ότι στις αρχικές εκδόσεις της σύμβασης, του σχεδίου σύμβασης που είχαν μεταξύ τους, υπήρχαν οι απαλλαγές και σβηστήκαν στον δρόμο, που σημαίνει ότι δείχνει το πρόσημο που έχει η διαχείριση από τη μεριά του ΤΑΙΠΕΔ. Προφανώς αυτά που είπε ο συνάδελφος, που έχει σχέση με τη διαχείριση μετά, δηλαδή η σύμβαση παραχώρησης δεν τελειώνει σήμερα, δεν τελειώνει με την ανάληψη. Είναι για 35 χρόνια ένας ιδιωτικός φορέας, διαχειρίζεται μια δημόσια υποδομή των 7 δις. Αυτό θέλει πολύ στενή παρακολούθηση από τη μεριά του δημοσίου, ουσιαστική, σε τεχνικό επίπεδο, σε οικονομικό και νομικό. Βέβαια, προφανώς, οι δεσμεύσεις που προκύπτουν από τη σύμβαση είναι δεσμεύσεις του δημοσίου. Και το είδαμε αυτό και με την υποθαλάσσια Θεσσαλονίκης, τι επιπτώσεις έχει αυτό, και με πολλές άλλες τέτοιες επιλογές, αλλά τουλάχιστον να έχουν το λιγότερο δυνατό κοινωνικό αποτύπωμα αρνητικό σε σχέση με αυτό που θα μπορούσε να συμβεί. Αυτό είναι η δικιά μου τοποθέτηση. Ωραία. Κάποιος να τοποθετηθεί θέλει ή να...
Νομίζω δεν υπάρχει κάποιος, τώρα δεν ξέρω εσείς. Νομίζω καλύψαμε όλες τις πτυχές του θέματος Ωραία. και με τον Γιώργο. Πριν τοποθετηθεί Δημήτρη, Ναι. πριν τοποθετηθείς, γιατί ο Δημήτρης θα ξέρει πολύ καλύτερα όλα τα ζητήματα. Δύο πραγματάκια εγώ θα ήθελα να πω, αν μου επιτρέπετε. Πρώτα απ' όλα, άκουσα τον όρο αδιαφάνεια. Θέλω λίγο να επικεντρωθούμε σε αυτό και τι ακριβώς, σε πάση περιπτώσει, εσείς βλέπετε στην όλη αυτή η κατάσταση που επικρατεί. Γιατί είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν σας κρύβω ότι και εμάς μας έχει δημιουργήσει πολλά ερωτηματικά. Και δεύτερον, θα ήθελα έτσι να κάνουμε μια συζήτηση γιατί η Εγνατία είναι εκτός της ατζέντας των έργων. Εμάς κύριο μέλημά μας, το οποίο νομίζω ότι το έχουμε υποδείξει και διαχρονικά, είναι πώς η εταιρεία θα επιβιώσει. Και θέλουμε να επικεντρωθούμε στο κομμάτι της εποπτείας της Εγνατίας. Γιατί η εικόνα η οποία αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι έχουμε είναι ότι υπάρχει και θέμα, κακώς βέβαια, ίσως να υπάρξει και θέμα βιωσιμότητα για το μέλλον της εταιρείας. Έτσι, το αντιλαμβάνομαι το ζήτημα. Άρα, πρώτο ζήτημα, επικεντρωνόμαστε το πώς θα πάρει την εποπτεία η Εγνατία και πώς η εταιρεία θα επιβιώσει. Το τρίτο θέμα μας είναι ποιο θα είναι το μέλλον της εταιρείας. Και επειδή πλέον στην ατζέντα, καλώς ή κακώς, γιατί νομίζω ότι και εσείς έχετε μια τεράστια εμπειρία σε τέτοια θέματα, μπαίνουν και θέματα διαφάνειας, μια εταιρεία με τέτοια μεγάλη εμπειρία στην υλοποίηση έργων, καλών έργων, και εγώ που ερχόμουν από τη Χαλκιδική και το έχω διαπιστώσει, γιατί αυτή τη στιγμή είναι εκτός της ατζέντας των όλων αυτών των πραγμάτων που γίνονται σε κεντρικό επίπεδο. Αυτά σε πρώτο πλαίσιο νομίζω ότι θα ήθελα να βάλω. Νομίζω ότι σε ό,τι αφορά τους προβληματισμούς τους οποίους έχετε θέσει και εμείς και στο θέμα των διοδίων, εν πάση περιπτώσει, παρόλο που, εντάξει, εγώ δεν θέλω να κρύβομαι για την ιστορικότητα του θέματος, είναι κάτι το οποίο και εμάς μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ, αλλά τα θέματα βιωσιμότητας, τα θέματα διαφάνειας, το μέλλον της εταιρείας, είναι ζητήματα τα οποία πρέπει πρωτοστατούν στο δικό μας σκεπτικό, στη δική μας φιλοσοφία. Δημήτρη. Ναι, ναι. Δεν ξέρω αν θες και εσύ κάτι να πεις τώρα σε όλο αυτό το πράγμα για να ξεκινήσουμε την κουβέντα, να την κάνουμε λίγο πιο διαδραστική, για να μην υπάρχουν μόνο τοποθετήσεις, γιατί από τη στιγμή που πήραμε μια πρώτη εικόνα, εγώ θέλω σε αυτά τα οποία σας βάζω και σας ρώτησα, να μου δώσετε κι εσείς μια εικόνα και μια σκέψη, αλλά και μια άποψη ως προς το κομμάτι και της δικής σας τεχνογνωσίας. Γιατί είστε άνθρωποι οι οποίοι βιώνετε την εταιρεία, είστε άνθρωποι με εμπειρία και μπορείτε και εμάς να μας βοηθήσετε πάνω σε αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστώ. Έλα, Δημήτρη. Ναι. Να πω εγώ καταρχήν στα γρήγορα, και μια και μαγνητοσκοπούνται εδώ όλα, ο όρος αδιαφάνεια που λένε οι εργαζόμενοι έχει να κάνει με το ΤΑΙΠΕΔ και είναι ξεκάθαρο ότι ό,τι κάνει το ΤΑΙΠΕΔ δεν έχει διαφάνεια, με την έννοια ότι δεν ανεβαίνει τίποτα από το ΤΑΙΠΕΔ ούτε στο Κιμιδής ούτε στο Εσιδής. Δηλαδή όλες οι υπηρεσίες του κράτους που κάνουν έργα, που κάνουν δημόσια έργα, έχουν υποχρέωση με όρους διαφάνειας και για λόγους διαφάνειας να ανεβάζουν στο Κιμιδής και το Εσιδής ό,τι κάνουν, ακόμη και ένα στυλό αν θέλουν να αγοράσουν. Άρα λοιπόν, αν θέλω να αγοράσω ένα στυλό, θα το ανεβάσω στο Κιμιδής, γιατί είμαι δημόσιος φορέας. Αν όμως θέλω να παραχωρήσω την Εγνατία οδό για 1 εκατομμύριο, 1 δισεκατομμύριο και κάτι, τότε δεν είμαι υποχρεωμένος να το ανεβάσω στο Κιμιδής και στο Εσιδής, και αυτό γιατί όλη αυτή τη διαδικασία την κάνει το ΤΑΙΠΕΔ. Άρα αυτό νομίζω, για να καταγραφεί κιόλας, τα λέει όλα. Και εδώ τώρα είναι και η ανακοίνωση που κάναμε εμείς και η δήλωση ότι πώς είναι δυνατόν να υπογράφεις μία σύμβαση την οποία και εσύ σαν βουλευτής τώρα μπορείς να πεις ότι η σύμβαση δεν έχει πάει στη Βουλή. Άρα να και μια άλλη δήλωση, δηλαδή υπογράψαμε το 1 δισεκατομμύριο
χωρίς να χωρίς έχουμε να εικόνα ανεβεί της και η ΔΙΣ, χωρίς να ανεβεί η ΣΥΔΙΣ, χωρίς να ξέρουμε ποιοι είναι οι όροι της σύμβασης. Και τώρα τι, θα την υπογράψουνε? Άρα δηλαδή κλείσανε τη δουλειά και τώρα θα το πάνε στη Βουλή? Να το κάνουμε τι? Τι νόημα θα έχει αυτό? Και εδώ μπορείς να μας πεις και εσύ, Απόστολε, αν όντως είναι να έρθει στη Βουλή και τι δυνατότητες θα είχε κάποιος με αυτή τη διαδικασία. Να πούμε δηλαδή και να εξηγήσουμε κιόλας, γιατί εντάξει είμαστε και πολίτες, έτσι, δηλαδή όταν θα το φέρει στη Βουλή αυτό το πράγμα, τι μπορεί να κάνει ένα κόμμα όταν είναι υπογεγραμμένη σύμβαση, τι δυνατότητες έχει? Ένα λοιπόν σκέλος είναι αυτό. Το δεύτερο σκέλος είναι η βιωσιμότητα της εταιρείας, η οποία εταιρεία είναι μια εταιρεία που ήταν άριστης τεχνογνωσίας, ήταν η εταιρεία που έχει κάνει πάρα πολλά έργα, έχει κάνει υποδομές, έχει κάνει κανονισμούς, έχει κάνει πολλά πράγματα. Υπέστη μια μεγάλη απώλεια πολλών εργαζομένων στην περίοδο του ΣΥΡΙΖΑ, όπου δημιουργήθηκε μια δυνατότητα να φύγουν κάποιοι και φύγανε και πήγανε στο μετρό και σε άλλες υπηρεσίες της Θεσσαλονίκης. Οπότε έχουν μείνει πιο λίγοι εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή και δημιουργείται μία εικόνα ότι η Εγνατία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια κατάσταση που δεν μπορεί να ανταπεξέλθει πάρα πολύ καλά, με την έννοια ότι έχει λιγότερους εργαζόμενους, δεν έχει όλες τις ειδικότητες που είχε κάποτε. Και εδώ θέλω λίγο να μας πούν οι εργαζόμενοι εάν τους έχουν πει ποιο είναι το μέλλον και πώς θα προχωρήσει αυτή η Εγνατία. Εν πάση περιπτώσει είμαι σίγουρος ότι τους έχουν πει. Τι ακριβώς τους έχουν πει? Δηλαδή πώς αισθάνεται η κυβέρνηση το μέλλον αυτής της εταιρείας? Να κάνουμε δηλαδή μια συζήτηση πάνω σε αυτό. Και το τρίτο είναι το θέμα της εποπτείας, που εδώ το θέμα της εποπτείας έχει να κάνει περισσότερο με εμάς, το ΠΑΣΟΚ δηλαδή. Με την έννοια ότι θα πρέπει να μας πεις και εσύ, Απόστολε, εάν μπορούμε να κάνουμε κάποιες κοινοβουλευτικές κινήσεις ώστε να σηκώσουμε ψηλά το θέμα της εποπτείας. Και αυτό γιατί το λέω κινήσεις? Γιατί θεωρώ ότι ακόμη και οι βουλευτές της κυβέρνησης που είναι στη Θεσσαλονίκη δεν καταλαβαίνουν και δεν γνωρίζουν τη σημαντικότητα του να πάρει η Εγνατία Οδός στην εποπτεία. Και θα πρέπει να δημιουργηθεί και μία ενημέρωση να γίνει και στα άλλα κόμματα, ειδικά στους βουλευτές που είναι στη Θεσσαλονίκη, ότι δεν πρέπει όταν αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη έχουμε έναν οργασμό υποτίθεται έργων και όταν όλοι λένε ότι δεν έχουν μία εταιρεία η οποία να τα σχεδιάζει, δεν έχουν μία εταιρεία η οποία να μαζεύει τα σχέδια, να λειτουργεί και να δουλεύει σωστά, τι καλύτερο από το να είχαν την Εγνατία Οδό? Και επειδή έχω μιλήσει και με βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος, όλοι μου λένε τα καλύτερα. Και όλοι αναρωτιούνται πώς είναι δυνατόν η Εγνατία Οδός να μην βρίσκεται πουθενά. Να μιλάμε δηλαδή για τόσα σχέδια μέσα στη Θεσσαλονίκη και η Εγνατία Οδός να μην έχει κανένα. Άρα πού θέλω να καταλήξω? Πρέπει λοιπόν να πούμε ότι η Εγνατία Οδός μπορεί να παίξει ρόλο, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα, και πρέπει να τον παίξει το ρόλο, όμως για να το παίξει πρέπει να πάρει την εποπτεία του δρόμου. Και τι σημαίνει εποπτεία του δρόμου? Σημαίνει ότι εποπτεύω τους όρους της σύμβασης και μπορώ και παίρνω ένα μέρος των εσόδων. Κάτι το οποίο οι εργαζόμενοι το έχουν γράψει νομίζω στην επιστολή που κάνανε, ότι στους όρους της σύμβασης, που και εμείς τώρα τους μαθαίνουμε με αυτά που ακούμε από εδώ και από εκεί, υπάρχει ένα ποσοστό, πρέπει να είναι γύρω στο 4 με 7%, το οποίο πηγαίνει στο Υπουργείο Υποδομών και έχει να κάνει με τα λειτουργικά έξοδα της υπηρεσίας που θα εποπτεύει την παραχώρηση. Αυτά προς το παρόν. Ας κάνουμε μια διαδραστική κουβέντα σε αυτά τα τρία. Για το τελευταίο κομμάτι και για το κομμάτι της διαφάνειας που αφορά, που μας ρωτήσατε, η σύμβαση παραχώρησης έχει δύο τμήματα αντιτίμου. Το ένα είναι το αρχικό αντίτιμο που πάει στο δημόσιο χρέος, που είχε ανακοινωθεί από το ΤΑΙΠΕΔ μέσα από δημοσιογραφικές
διαρροές, δεν έχουμε δει κάτι επίσημα κάπου αναρτημένο, που ήταν 1, και καταλαβαίνουμε γιατί δεν είναι αναρτημένο, γιατί τελικά κουρεύεται σιγά σιγά όσο περνάει ο καιρός. Ήταν 1,426 νομίζω, και έχει μειωθεί πάλι με ανακοινώσεις, πάλι με διαρροές, ή τέλος πάντων δύναται να μειωθεί κατά 170 εκατομμύρια λόγω της αλλαγής του τιμαρίθμου από όταν δόθηκε και προσφορά. Ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο κομμάτι είναι το αντίτιμο του 7,5% που ήταν επί των εσόδων, τα ετήσια έσοδα του 7,5% θα πάνε στο δημόσιο. Όμως εδώ είναι ένας αστορίσκος, ο οποίος για μας που διαχειριζόμαστε δημόσιες συμβάσεις μας έχει κάνει τρομερή εντύπωση. Υπήρχε τροποποίηση του σχεδίου σύμβασης από την ημέρα της προσφοράς μέχρι την ημέρα που κατατέθηκε στο ελεκτικό συνέδριο, τροποποίηση του σχεδίου σύμβασης που έδωσαν προσφορά και άλλαξε όρους που επηρεάζουν το 7,5%. Τιμαριθμοποίησαν δηλαδή και το 7,5%. Και προφανώς δεν μας κάνει εντύπωση, γιατί λέγαμε πριν για τον ελεύθερο ανταγωνισμό, που ο δεύτερος στο διαγωνισμό δεν έχει αντιδράσει ακόμα. Που ουσιαστικά αλλάζει όρους του οικονομικού μοντέλου της διαχείρισης του παγίου. Το 7,5% είναι ένα σοβαρό νούμερο, το οποίο θα μπορούσε να καλύψει αρκετά λειτουργικές ανάγκες φορέα που θα διαχειρίζεται τη σύμβαση και όχι μόνο. Το οποίο προφανώς, αν συνδυαστεί με την εποπτεία στην Εγνατία, θα ήταν ένα πολύ ουσιαστικό βήμα για την ύπαρξη και τη βιωσιμότητα της εταιρείας, η οποία μέχρι στιγμής λειτουργεί με αυτοτελείς πόρους. Δεν είναι εγγεγραμμένη στο προπολογισμό του Υπουργείου, που σημαίνει ότι ούτως αλλιώς υπάρχει ένα θέμα χρηματοδότησης της εταιρείας την επόμενη μέρα που θα σταματήσει να μαζεύει τα διόδια, γιατί σήμερα πληρωνόμαστε όλοι από τα χρήματα που περισσεύουν από τη λειτουργία και συντήρηση και την συλλογή του διοδίου. Κατανοητό. Το οποίο το έχουμε θέσει στο Υπουργείο και το θέμα αυτό της χρηματοδότησης. Άρα εντάξει, εδώ τώρα τι σας έχει πει η κυβέρνηση, τι σας έχει πει η κυβέρνηση στο θέμα αυτό? Δηλαδή ένα είναι η εποπτεία και ένα είναι η βιωσιμότητα της εταιρείας. Υπάρχει κάποιο πλάνο? Η μόνη επικοινωνία με το καινούργια διοίκηση του Υπουργείου ήταν που είχαμε πριν 1,5 σχεδόν μήνα, που βρήκαμε τον κύριο, τον Υπουργό για πολύ λίγο, γιατί έπρεπε να φύγει σε ταξίδι και μας δέχτηκε ο άνθρωπος. Είχε τα αιτήματα που είχαμε κάνει κατά καιρούς για να συναντηθούμε. Ήταν αυτός που μας ανακοίνωσε ότι η παραχώρηση θα γίνει εντός των επόμενων ημερών, όπως και έγινε. Ότι έθεσε το θέμα ότι η κυβέρνηση έχει ως προτεραιότητα το θέμα της παραχώρησης να τρέξει, και ο ίδιος προσωπικά, γιατί μας είπε ότι κατηγορείται ότι δεν το έχει και προφανώς δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Όσον αφορά του ζητήσαμε για την εποπτεία, μας είπε ότι θα εφαρμοστεί η σύμβαση ως έχει, ξέροντας ότι δεν είμαστε εμείς εποπτευόμενος φορέας που θα εποπτεύσει την παραχώρηση. Και είπε ότι για την Εγνατία θέλει να μείνει σαν φορέας, όμως ακόμα δεν έχει ένα συγκεκριμένο πλάνο γι' αυτό. Προσπαθεί να βρει αντικείμενα που να μας καλύψουν σαν αντικείμενα. Μάλιστα πήγαινε στην Βουλγαρία μετά τη συνάντησή μας, οπότε λέει είναι ένα έργο το οποίο θα μπορούσε, αν γίνει τελικά, να το δώσει στην Εγνατία Οδό. Μας είπε για έναν δρόμο που είναι μεταξύ Δράμα Καβάλας, ότι αυτό θα μας το αναθέσει. Βέβαια, μας διευκρίνησε ότι το μέγεθος της εταιρείας θα είναι ανάλογο με τα αντικείμενα που θα έχει. Άρα, δηλαδή, ουσιαστικά δεν μιλάμε. Ό,τι συνεπάγεται αυτό. Ναι, και το είπε Φθασός ότι αυτό θα έχουμε και ανάλογα με το τι αντικείμενο θα έχετε, αυτό θα είναι το μέγεθος της εταιρείας. Και μας έφερε και παραδείγματα από άλλες εταιρείες του δημοσίου, γιατί εμείς είπαμε ότι δεν έχουμε κόσμο, και μας έφερε παραδείγματα από εταιρείες οι οποίες είναι σαφώς χειρότερα από την Εγνατία Οδό, δείχνοντας και την κατάσταση που επικρατεί και γενικότερα στους εποπτευόμενους φορείς που έχει το Υπουργείο. Μας είπε ότι η χρηματοδότηση, εφόσον σταματήσει, θα βρεθεί ένας τρόπος να πληρωθούμε. Αυτό βέβαια έχει διαφορά μεταξύ πληρώνουμε και η βιωσιμότητα του φορέα. Είναι δύο πράγματα τα οποία μπορεί να είναι μεσοπρόθεσμα, να μπορεί να σε καλύψει, αλλά σε βάθος χρόνου δεν ξέρω πόσο μπορεί να γίνει αυτό. Επειδή είμαστε υποπτευόμενος φορέας του Υπουργείου. Αυτά από τη μεριά του Υπουργού. Ο Υφυπουργός είχε έτσι που μας έδωσε και περισσότερο χρόνο.
την ίδια μέρα που συναντηθήκαμε, μας έδωσε μια εικόνα ότι οι δημόσιοι φορείς πλέον με τη διακυβέρνηση την καινούργια θα είναι ομπρέλες φορείς, οι οποίες θα τα αναθέτουν όλα σε ιδιωτικούς φορείς. Δηλαδή, και γι' αυτό και ουσιαστικά η μη στελέχωση των δημόσιων υπηρεσιών θα λειτουργούν ως κελύφοι σε συμβάσεις με συμβούλους. Ήδη η Εγνατία Οδός, λόγω της αδυναμίας που έχει δώσει το κομμάτι του οικονομικό σε εξωτερικό σύμβουλο, και φανταζόμαστε ότι κάτι αντίστοιχο θεωρεί ότι θα γίνονται η λειτουργία των εταιρεών έτσι όπως το θέτει η κυβέρνηση. Ούτως αλλιώς το θεσμικό πλαίσιο έχει μεριμνήσει η ίδια κυβέρνηση που ήταν και πριν, που το επιτρέπει στα δημόσια έργα να βάλει ένα ανεξάρτητο μηχανικό επί των έργων των δημοσίων έργων, όταν οι δημόσιες υπηρεσίες δεν έχουν τη δυνατότητα να καλύψουν. Επίσης υπάρχει δυνατότητα του εξωτερικού συμβούλου μηχανικών, όπως κάνουν και πολλοί ΟΤΑ, ή είχαμε και εμείς κατά καιρούς το CM που λέγαμε παλιότερα στη λειτουργία της εταιρείας. Αυτή την εικόνα τουλάχιστον έχουμε από τη μεριά του Υπουργείου. Από ό,τι φαίνεται προς το παρόν δεν έχουν κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο, ότι η προτεραιότητα ήταν η παραχώρηση και ότι δεν έχουν κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο για την εταιρεία. Και από ό,τι φαίνεται ο Υπουργός θεωρεί ότι θα εφαρμοστεί το σχέδιο σύμβασης μέχρι κεραίας, που σημαίνει ότι εμείς δεν είμαστε ο φορέας που θα αποπτεύσει την παραχώρηση. Δεν το εξήγησε αυτό όμως για ποιο λόγο το κάνει. Έτσι, γιατί ο φορέας που θα υποπτεύσει την παραχώρηση είναι το ΤΑΙΠΕΔ. Όχι. Με τα τελευταία. Σύμφωνα με τη σύμβαση είναι μια υπηρεσία του Υπουργείου. Ναι, αλλά θα το δώσει το ΤΑΙΠΕΔ ουσιαστικά. Να πω λίγο κάτι, να προσθέσω λίγο κάτι σε σχέση με την εποπτεία. Η εποπτεία, πάντα όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαστε με την παραχώρηση, ειδικά από το 2013 και μετά που άρχισε να φαίνεται ότι κάτι πάει να γίνει, πάντα το ΤΑΙΠΕΔ έλεγε ότι αποφασίζει το Υπουργείο διαχρονικά και το Υπουργείο έλεγε αποφασίζει το ΤΑΙΠΕΔ. Αυτό είναι μια στάνταρ απάντηση που είχαμε από όλους. Το θέμα είναι, όποτε ζητήσαμε να μας εξηγήσουν γιατί το Υπουργείο και όχι η Εγνατία, μια εμπεριστατωμένη, μάλλον ούτε καν απάντηση δεν παίρναμε, όχι εμπεριστατωμένη. Αυτό είναι το ένα που θέλω να πω. Ξέρουμε όλοι τους λόγους που δεν θέλουν να την εποπτεύσει η Εγνατία, απλώς στην προκειμένη περίπτωση πραγματικά είναι τραγικό 3 άνθρωποι να έχουν 2.600 αυτοκινητοδρόμου. Αυτό είναι αυτό. Το άλλο σε σχέση με το αντίτιμο, με τη μείωση του τιμήματος, η οποία ξεκίνησε, η οποία ανέφερε ο Γιώργος, ο Κοδέβαινος, θέλω να πω ότι είναι ασφαλώς η αρχή. Εμένα μου έκανε τεράστια εντύπωση στο ΦΕΚ που βγήκε με τις αυξήσεις των τιμών στα διόδια. Για πρώτη φορά αναφέρονται οι πλευρικοί χαλάστρας και μαλγάρων, που ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι προσπάθησε η Εγνατία να τους κατασκευάσει, αλλά πάντα τους σταματούσε ο κόσμος. Και αναφέρουν και το πλευρικό του Πολυκάστρου, που ο πλευρικός του Πολυκάστρου ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι είναι κατασκευασμένος, αλλά έχει σταματήσει τη λειτουργία του η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Οπότε δεν αντιλαμβάνομαι για ποιον άλλο λόγο μπορεί να τους βάλανε πέρα από claims τα οποία θα έρθουν αργότερα. Και αυτά είναι βέβαια τα πρώτα που μπορούμε να σας πούμε από ένα ΦΕΚ που βγήκε με τις αυξήσεις των τιμών. Φανταστείτε στην πορεία τι θα βρούμε. Δημήτρη, ναι, σε ό,τι αφορά το θέμα της εποπτείας, θα μπορούσαμε να κάνουμε κάποιες κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις. Δηλαδή, από την πλευρά μου, να ξέρετε ότι είμαι θετικός σε αυτό να το δούμε. Τώρα, για το θέμα της σύμβασης, το οποίο έβαλες, να ξέρετε ότι υπάρχει μια λογική και σε άλλες εν πάση περιπτώσει, συμφωνίες που έχουν γίνει, που αφορούν άλλα υπουργεία. Συνήθως έρχεται το σχέδιο της σύμβασης πρώτα στη Βουλή και όχι η τελική σύμβαση. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο μπορεί εν πάση περιπτώσει να κινηθεί το ανάλογο Υπουργείο, δεν είναι κάτι το οποίο το θεωρούμε σωστό και μας βρίσκει σύμφωνος. Δηλαδή η φιλοσοφία πρέπει να είναι εντελώς διαφορετική.
Εγώ αυτό το οποίο καταλαβαίνω είναι το εξής, ότι βρισκόμαστε σε μία διαδικασία υποβάθμισης της εταιρείας, με ό,τι αυτό θα συνεπάγεται στην πορεία των πραγμάτων, και για το προσωπικό και για τα έργα, αλλά και γενικότερα την περιοχή γενικότερα της Βόρειας Ελλάδος. Στα δικά μου μάτια και στα μάτια γενικότερα της κοινωνίας, έτσι, χωρίς να βάλω τεχνικά ζητήματα, η Εγνατία αποτελεί θα έλεγα, έναν εμβληματικό φορέα ως προς το κομμάτι των έργων που έχει αναλάβει. Με αυτό το σκεπτικό εμείς θέλουμε να κινηθούμε και πολιτικά και κοινοβουλευτικά, και αυτό έχει να κάνει και με το κομμάτι της λειτουργίας και της συνέχισης μάλλον της ουσιαστικής λειτουργίας και της εταιρείας, αλλά και γενικότερα και το κομμάτι της εν γέννης αδιαφάνειας, που είναι κάτι το οποίο μας αφορά, αλλά και να το πούμε και έτσι απλά, και της κοινωνικής ισορροπίας. Γιατί, αν μου επιτρέπεις Μαρία, στον υλικό αυτό που ανέφερες, έχει ακριβώς αντίκτυπο κοινωνικό. Άρα λοιπόν αυτό δείχνει και μια φιλοσοφία, η οποία και εμείς δεν έχουμε σαν παράταξη, αλλά θεωρώ με κάποιο τρόπο και η ίδια η εταιρεία και εσείς προσπαθούσατε να ισορροπήσετε σε κάποια πράγματα με βάση τα κοινωνικά δεδομένα. Εμείς και το επόμενο χρονικό διάστημα θα μπορούσαμε να αναλάβουμε κάποιες πρωτοβουλίες. Εδώ και έχουμε τη χαρά έτσι, να έχουμε, εγώ έχω τη χαρά την διπλή να έχω τον Δημήτρη έτσι, να συνεργαζόμαστε, αλλά θεωρώ και ότι έχετε κι εσείς έναν άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει από μέσα τα δικά σας ζητήματα, άρα μπορεί να έχει άμεση έτσι, και τεχνική επαφή, αλλά και τεχνική γνώση πάνω στα θέματα, αλλά να καταλάβει και τον παλμό της εταιρείας και το που πρέπει να κινηθούμε. Άρα θεωρώ ότι αυτό το οποίο απομένει εμάς, γιατί πρέπει να φύγουμε με κάτι από εδώ πρακτικά, είναι το εξής. Πρώτον, να αναλάβουμε κάποιες κοινοβουλευτικές πρωτοβουλίες ως προς το κομμάτι της εποπτείας. Δεύτερον, μπορούμε, αυτό θα το δούμε, το σκέφτομαι τώρα, ίσως να κάνουμε, Δημήτρη, και ένα αίτημα στην Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου, να μας έρθει ολοκληρωμένη η σύμβαση. Δεν ξέρουμε αυτό αν θα το δεχτεί το Υπουργείο, αλλά μπορεί να γίνει από την πλευρά μας. Να συντάξουμε ένα αίτημα προς τον αρμόδιο Υπουργό και να ζητήσουμε σύγκληση της Επιτροπής Παραγωγής Εμπορίου με αυτό το θέμα. Με ποιο θέμα, της παραχώρησης ή γενικότερα της διαφάνειας? Της διαφάνειας. Της διαφάνειας. Ναι. Λοιπόν, μπορούμε αυτό το πράγμα να το κάνουμε και από εκεί και πέρα να υποστηρίξουμε με κάποιο τρόπο, με όλες αυτές συνολικά τις κοινοβουλευτικές και τις πολιτικές ενέργειές μας ως πολιτικός φορέας, και για μένα θα πω και την χρησιμότητα, τη διαχρονική χρησιμότητα της Εγνατίας και την ανάγκη να παραμείνει ο φορέας όπως ξέραμε, χωρίς οποιαδήποτε έτσι αλλαγή, αντίθετα με την ενίσχυσή του και την ενίσχυσή του την εν γέννη στο τεχνικό κομμάτι και σε ό,τι εν πάση περιπτώσει έβαλαν αυτή τη στιγμή οι εργαζόμενοι. Να πούμε κάτι σε αυτό, επειδή όταν θα κινήσουμε μια τέτοια διαδικασία... Είναι οι πρώτες, το βάζω σαν ένα draft ιδεών. Εντάξει, γιατί δεν θέλω να κάνουμε μια κουβέντα εδώ, το λέω και στα παιδιά εδώ, που να είναι να πούμε εντάξει, σας ακούσαμε. Πρέπει κάτι να κάνουμε, να φύγουμε από εδώ και να πούμε θα κάνουμε αυτές τις τρεις κινήσεις, ας πούμε. Με μία, δύο, τρεις κινήσεις. Άρα, κοινοβουλευτικά το θέμα της εποπτείας μπορούμε να το βάλουμε. Το δεύτερο ζήτημα, μπορούμε να δούμε ένα αίτημα της Επιτροπής, όπως κάνουμε τώρα, ετοιμάζουμε ένα ήδη για το θέμα των σιδηροδρόμων, μια γενικότερη κουβέντα, και από εκεί και πέρα να υποστηρίξουμε μια σειρά ενεργειών. Θα το δούμε αυτό πώς μπορεί να γίνει και πολιτικά, αυτό που ανέφερα πιο πριν, συνολικά για την Εγνατία. Όπου μέσα σε αυτό θα λέει και ποιο είναι το μέλλον της. Οπότε να πάρει θέση, λες, ο Υπουργός και να γίνει μια συζήτηση σε αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Αυτό το πράγμα θα ενεργοποιήσει, φαντάζομαι, και τους τοπικούς βουλευτές, γιατί εγώ επιμένω λίγο σε αυτούς τους τοπικούς βουλευτές, γιατί δεν έχω δει καλή στάση από τους τοπικούς για το θέμα της Εγνατίας. Απλώς κανένας δεν το σηκώνει. Προφανώς αυτό καταλαβαίνεις. Γίνεται για πολιτικούς λόγους, γιατί υπάρχει από ό,τι καταλαβαίνω μια διαφορετική προσέγγιση.
και ίσως να μην θέλουν να το σηκώσουν. Εμείς πάντως εδώ είμαστε, να το ξέρουν και οι εργαζόμενοι, και με την ιδιότητα ότι ο πρόεδρος είναι και βουλευτής Θεσσαλονίκης. Προφανώς, Δηλαδή, ναι. Προφανώς. υπάρχει και αυτή η ιδιαιτερότητα. Εντάξει, το σκεπτικό όλων αυτών των κινήσεων, γιατί εγώ βλέπω ότι όποτε σηκώνουμε ένα θέμα και σε επίπεδο Θεσσαλονίκης, τουλάχιστον από τα μέσα της Θεσσαλονίκης υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Είδα, θα σου πω και σήμερα έχουμε και το θέμα αυτό με τον ΟΑΣΤ, με πήρε TV100. Λοιπόν, όλες αυτές οι θεσμικές και οι παρεμβάσεις να ενεργοποιήσουν, εν πάση περιπτώσει, τα ανταμεκλαστικά, ωραία, και ίσως και των τοπικών βουλευτών από άλλη πλευρά, της κοινωνίας, των μέσων μαζικής ενημέρωσης, των θεσμικών φορέων. Θεωρώ ότι η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί να παίξει ένα ρόλο σε όλο αυτό το κομμάτι, γιατί έχει συνεργαστεί με την Εγνατία και έχει εικόνα σε ό,τι αφορά την αποτελεσματικότητά της σε πάρα πολλά πράγματα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι μπορεί όλο αυτό να δημιουργήσει μία σειρά ενεργειών οι οποίες θα έχουν ουσιαστικό αποτέλεσμα ώστε να ξαναμπεί το θέμα δυνατά στην ατζέντα. Αυτό θέλουμε εμείς αυτή τη στιγμή. Σωστό. Ναι. Θα μπορούσαμε ίσως να βρούμε κάποια ας πούμε εκδήλωση όπου θα καλεστούν όλοι αυτοί οι φορείς. Εμείς βέβαια σαν σύλλογος έχουμε κάνει επανειλημμένες επιστολές, έχουμε δώσει στέλνοντας μελέτες βιωσιμότητας και τα λοιπά για την Εγνατία, για την παραχώρηση και τα λοιπά. Δεν είδαμε βέβαια και καμία ιδιαίτερη ανταπόκριση. Για να είμαι ειλικρινής, παρόλο που όλοι ξέρετε το που ανήκω πολιτικά, οι περισσότεροι συνήθως ενδιαφέρονται πάντα όταν υπάρχουν κάποιες εκλογές μπροστά. Στα επόμενα χρονικά διαστήματα δεν βλέπω να υπάρχει και κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ναι, οι Δήμοι τους ενδιαφέρει να υπάρχει Εγνατία, γιατί πολλές φορές ζητάνε από την Εγνατία να αναλάβει έργα που δεν μπορούν να κάνουν οι ίδιοι. Μήπως κάποια εκδήλωση βοηθούσε να μαζευτούν όλοι μαζί? Να μαζευτούμε όλοι μαζί. Δεν ξέρω από την πλευρά μας αν μπορεί, αλλά θα μπορούσε, γιατί έχουμε ένα προγραμματισμό και ένα σχεδιασμό γενικότερο στο κομμάτι των υποδομών και ίσως να γίνει και μια σειρά εκδηλώσεων για θέματα τα οποία αφορούν γενικότερα την πόλη και την Κεντρική Μακεδονία. Ίσως εκεί θα μπορούσε να είναι και ένα τμήμα μια συζήτηση, μια εκδήλωση και το μέλλον ενός φορέα με κάποιον δικό σας εκπρόσωπο. Αυτό μπορούμε να το δούμε. Αυτό όμως που μπορούμε εμείς να κάνουμε άμεσα για να είμαστε και πρακτικοί είναι αυτά τα δύο που σας ανέφερα εγώ σε κοινοβουλευτικό επίπεδο. Δηλαδή εκεί που είμαστε εμείς. Εμείς είμαστε στο κοινοβούλιο. Εκεί είναι ο χώρος ενεργοποίησής μας και δραστηριοποίησής μας. Δύο θέματα λοιπόν. Εκεί θέματα εποπτείας, ναι, θέματα αυτό θα ήταν χρήσιμο, δεν το συζητάω. Για να μπορέσει... Κοιτάξτε, εγώ έχω μία άποψη ότι πιστεύω στη δύναμη της κοινοβουλευτικής παρέμβασης. Και δεν το λέω έτσι γενικά και αόριστα, το λέω από την πλευρά του ότι το έχω ζήσει πρακτικά εγώ σε θέματα που αφορούν και τους τομείς που είχα όλα αυτά τα χρόνια, αλλά επίσης και τη δική μου περιοχή. Δεύτερον, δεν είναι κάτι θεωρητικό ή γενικό, το οποίο φεύγει, είναι κάτι που μένει και πρέπει και το ίδιο το Υπουργείο ουσιαστικά και θεσμικά να δώσει μια απάντηση. Άρα λοιπόν, αν δεν δοθεί απάντηση, την πρώτη κοινοβουλευτική παρέμβαση την προχωρά σε δεύτερη. Δηλαδή, αν είχαμε και κάποιο έτσι επίσημο κείμενο από εσάς σαν σύλλογο, το οποίο θα μπορούσατε να μας στείλετε ως τομέα υποδομών ή σε μένα ως υπεύθυνο, θα μας βοηθούσε ακόμα περισσότερο για να ξεκινήσουμε και μια κοινοβουλευτική αναφορά στη Βουλή. Δηλαδή, να πάμε σταδιακά και να το κλιμακώσουμε. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα μια δική σας ανακοίνωση που για όλα αυτά τα θέματα που να έρχεται σε μένα και να έχει μια σειρά ζητημάτων όπου θα μπορούσαμε άμεσα να το κάνουμε κοινοβουλευτική αναφορά. Δηλαδή να ξεκινήσουμε τα εργαλεία τα κοινοβουλευτικά, συν βλέποντας και το αίτημα της Σύγκλησης Επιτροπής που εκεί θέλει και μια περισσότερη δουλειά, θα το δούμε με τον Δημήτρη, και μετέπειτα βλέπουμε τις περαιτέρω ενέργειες, θα είμαστε σε άμεση επικοινωνία μαζί σας. Ο Δημήτρης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι δικός σας άνθρωπος, έχει επαφή, για να δούμε πώς κινούμαστε και παρακολουθούμε το θέμα. Αυτά ως προς το τεχνικό κομμάτι. Ως προς τη γενικότερη φιλοσοφία, η φιλοσοφία που σας ανέφερα είναι
Και για την Εγνατία η άποψή μας είναι πολύ συγκεκριμένη, αλλά και για τον τρόπο τον οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή μια σειρά διαχείρισης τέτοιων έργων. Προφανώς το λιγότερο που μπορούμε να πούμε ότι έχουμε πάρα πολλούς προβληματισμούς με τον τρόπο τον οποίο γίνεται αυτή η διαχείριση. Και βέβαια τους έχουμε εκφράσει πάμπολες φορές και σε κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις και με την τελευταία, την οποία αφορούσε και το θέμα του ΟΑΣΤ. Να πω κάτι σε αυτό που αναφέρεστε. Καταρχήν, εντάξει, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Οι δυνατότητες που προκύπτουν από το κοινοβουλευτικό έλεγχο φάνηκαν και στις τελευταίες περιπτώσεις με τα ΤΕΜΠΗ. Πέραν του κοινωνικού ελέγχου με την έννοια της δημοσιοποίησης των θέσεων, δυστυχώς ή ευτυχώς η αστική δημοκρατία τα έχει λύσει εδώ και χρόνια με συγκεκριμένο τρόπο. Κοίταξε, τα θέματα αυτά. Μου επιτρέπεις να σου πω το εξής, αν μου επιτρέπεις. Στα ΤΕΜΠΗ δεν έχει να κάνει. Θεωρώ ότι όλη αυτή η ιστορία των θεσμικών εργαλείων, δηλαδή πρόσεξε να δεις, υπάρχει εξεταστική επιτροπή, η οποία εξεταστική επιτροπή λόγω πλειοψηφίας κατέληξε εκεί που κατέληξε. Υπήρξε το πόρισμα, το οποίο κατέληξε και όμως αν δεν υπήρχαν κοινοβουλευτικά εργαλεία δεν θα γινόταν η πρόταση της πιστείας, η οποία έγινε. Γι' αυτό σου λέω είναι μια ολόκληρη στρατηγική, η οποία πρόταση της πιστείας έφερε κάποια αποτελέσματα, τα οποία τα είδαμε κοινοβουλευτικά και είδαμε και άμεσα πόσο γρήγορα κινήθηκε η αστυνομία τώρα, για να δείτε τι γίνεται με όλες αυτές με το θέμα των συζητήσεων και πώς μεταφέρθηκαν. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί θέλω να πω ότι και το απαιτούμενο αποτέλεσμα στη δική μας σκέψη να μην το πετύχει μια κοινοβουλευτική ενέργεια, βλέπεις στο τέλος, επειδή υπάρχουν πολλά ανάλογα κοινοβουλευτικά εργαλεία, κάτι θα επιφέρουμε. Αυτό ως παρένθεση. Ναι, απλά λέω ότι η δικιά μου η προσωπική άποψη είναι ότι προφανώς δεν θεωρώ ότι στην παρούσα φάση θα γίνει κάποια ουσιαστική ανατροπή ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό που κατά τη γνώμη μας έχει σημασία γι' αυτό είναι που ουσιαστικά, κατά τη γνώμη μου, και ουσιαστικά κατά ένα μεγάλο ποσοστό του είχε θετήσει ο Σύλλογος, είναι η πληροφόρηση, η δημόσια πληροφόρηση του κόσμου στο τι πραγματικά συμβαίνει σε σχέση με τη διαχείριση του δημόσιου χρήματος. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, έχει μια ουσία την οποία δυστυχώς όλο αυτό το θεσμικό πλαίσιο που έχει φτιαχτεί γύρω από το ΤΑΙΠΕΔ υπάρχει μια μεγάλη απώλεια σε σχέση με αυτό. Δηλαδή ότι δεν υπάρχει η εικόνα του τι πραγματικά διαχειρίζεται, με τον τρόπο πώς το διαχειρίζεται και τι αποτέλεσμα έχει αυτό για τη δημόσια περιουσία. Με αυτή την έννοια έχει ένα να το συζητήσουμε και προφανώς στο κοινοβουλευτικό έλεγχο ή αν πάτε στις επιτροπές, εμείς σαν παραγωγικούς φορείς ως φορείς μπορούμε να έρθουμε να βοηθήσουμε με τις δικές μας εμπειρίες που έχουμε σε επίπεδο να αποτυπωθεί αυτό, πώς λειτουργεί πραγματικά και τι αποτελέσματα έχει στον παραγωγικό ιστό της χώρας και στο κοινωνικό πλούτο που είναι και η Εγνατία ένα κομμάτι αυτού του κοινωνικού πλούτου ως υποδομή. Επίσης, το δεύτερο κομμάτι είναι ότι η τεχνογνωσία που έχει η Εγνατία δεν είναι ένα πράγμα το οποίο το έχουμε εμείς ως φυσικά πρόσωπα από μόνοι μας. Αυτό είναι χρήμα το οποίο δαπανήθηκε και εκπαιδευτήκαμε και μάθαμε και κάναμε και τα λάθη μας και ξαναδουλέψαμε με δημόσιο χρήμα. Δηλαδή, εμείς είμαστε μια δημόσια επένδυση του ίδιου του κόσμου, το οποίο αυτό πρέπει να γυρίσει πίσω στην κοινωνία. Δηλαδή, το να κλείσουν την Εγνατία εδώ για να μην χρησιμοποιούν το φορέα ως φορέα ή οτιδήποτε άλλο που να μπορεί να παράγει ουσιαστικό κοινωνικό αποτέλεσμα είναι ένα πρόβλημα της ίδιας της κοινωνίας. Δηλαδή, σε σχέση και με το τεχνικό έλεγχο και με την αρτιότητα ή μη των έργων, προφανώς θα μπορούσαν να γίνουν και καλύτερα πράγματα, αλλά βλέπουμε ότι οι δημόσιοι φορείς έχουν σοβαρά προβλήματα στη λειτουργία τους και αυτό δεν έρχεται από μόνο του. Αυτό μεταφράζεται και σε κόστος. Κόστος στα έργα, κόστος στις συμβάσεις και γι' αυτό και είναι σημαντικό όσο μπορούμε τον δημόσιο χαρακτήρα των υποδομών να τον προστατεύσουμε και να τον ενισχύσουμε για την καλύτερη ποιότητα και ουσιαστικότερη και στο επίπεδο σχεδιασμού αλλά και στο αποτέλεσμα των δημόσιων έργων. Όσο αυτό μεταφράζεται και μπαίνει μέσα ο ιδιώτης, προφανώς αυτός θα εξυπηρετήσει τα δικά του συμφέροντα. Είναι λογικό, δεν έρχεται. Λογικό. Γιώργο, να ρωτήσω, ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα τώρα της παραχώρησης?
Το χρονοδιάγραμμα της παραχώρησης τώρα είναι ότι ουσιαστικά θα πάει σε αυτή την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, νομίζω που είχε πάει και το κομμάτι του αεροδρομίου και θα έχει ενδιαφέρον σε σχέση με το τίμημα και αυτά τι θα γίνει. Μετά θα πάει κύρωση στη Βουλή. Στην περίπτωση του αεροδρομίου είχαμε δει ότι το τίμημα που ήταν χαμηλό του Βενιζέλος είχε αλλάξει το τίμημα, τους είχε γυρίσει πίσω το τίμημα. Στη δικιά μας περίπτωση εδώ δεν ξέρω αν θα γίνει κάτι τέτοιο, λαμβάνοντας υπόψη και τις οικονομικές συνθήκες της περίοδου, τα υψηλά επιτόκια δηλαδή. Μετά πάει κύρωση στη Βουλή και μετά πάει παράδοση του παγίου μετά την κύρωση, παράδοση του παγίου από το δημόσιο προς τον παραχωρησιούχο. Υπάρχει deadline ή Συγγνώμη μπορεί να λίγο, το θα μου αφήσουν να επιτρέψετε κινείται χρόνια? να συμπληρώσω. Θα μου επιτρέψετε να συμπληρώσω κάτι. Γιώργο μου, έτσι όπως απάντησες, είναι σαν να μας έστειλε κάποιος ένα χρονοδιάγραμμα και μας ενημέρωσε. Ενώ δεν είναι Η έτσι. απάντηση, Δημήτρη, είναι ότι δεν ξέρουμε τίποτα. Ακριβώς. Έχουμε την εμπειρία τις προηγούμενες, επειδή γνωρίζουμε από τις προηγούμενες παραχωρήσεις, δεν ξέρουμε τι θα γίνει, δεν ξέρουμε πότε θα παραδώσουμε το δρόμο. Και τώρα μιλάω και σαν διευθύντρια διοδίων. Δεν έχουμε ιδέα τι γίνεται. Και το θέμα ποιο είναι, ότι το μόνο που εγώ μπορώ να σας πω ως Μαρία Σιδηροπούλου είναι ότι διαβάζουμε στα δημοσιεύματα, αυτή είναι η πληροφόρηση που έχουμε, ότι ο δρόμος θα παραδοθεί όταν η Εγνατία ολοκληρώσει τα προαπαιτούμενα. Γι' αυτό ρωτάω. Τώρα, μέσα στα Αυτό μπορεί να πάρει χρόνια. βέβαια, προσέξτε να δείτε, μέσα στα προαπαιτούμενα είναι, λέει, η ολοκλήρωση των σταθμών διοδίων. Τι σημαίνει, είναι οι 3 προηγούμενοι σταθμοί που σας είπα. Τον ένα σας είπα, τον έχουμε έτοιμο, μας έχει σταματήσει το Συμβούλιο της Επικρατείας. Τι να κάνουμε, να πάμε να τα βάλουμε το Συμβούλιο της Επικρατείας και να ξεκινήσουμε το σταθμό? Με τις σύραγγες τι έχει γίνει? Με τις σύραγγες δεν ξέρω, Σταύρος αν ξέρει να πει, δεν έχουν ολοκληρωθεί. Εγώ ξέρω, έχω αυτή τη γενική πληροφορία ακόμα. Αλλά αυτά τα προαπαιτούμενα, το πόσο καιρό θα πάρει, δεν ξέρουμε. Άρα δηλαδή τι έχει γίνει εδώ Και τώρα? κανείς δεν μας έχει ενημερώσει. Έχει γίνει το εξής. Έχει γίνει γρήγορα η υπογραφή της σύμβασης για να κλείσουμε τις εκκρεμότητες, ότι πρέπει κάποτε να τη δώσουμε την Εγνατία, αλλά η παράδοση παραλαβή μπορεί να πάρει και χρόνια. Θα σου απαντήσω ότι στα δημοσιεύματα λέει τέλος Αυγούστου. Δεν νομίζω ότι κανείς στην Εγνατία που γνωρίζει λίγο κάποια πράγματα πιστεύει ότι θα γίνει τέλος Αυγούστου. Τώρα εγώ να ρωτήσω κάτι άλλο. Ότι μπορεί να πει κανείς ότι μπορεί να πάρει και 2 και 3 χρόνια. Να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα που είναι πιο κρίσιμο. Το ότι δεν έχει κάνει ακόμη το ελληνικό δημόσιο τα προαπαιτούμενα. Υπάρχει περίπτωση να έρθουν σε 6 μήνες και να πούνε κοίτα να δεις, αφού δεν έκανες τις σύραγγες, αφού δεν έκανες όλα αυτά, τότε επειδή πρέπει να σου τον δώσω τον δρόμο κάποια στιγμή, τότε λοιπόν ανέλαβε τα εσύ ανάδοχε ιδιώτη και ενώ το τίμημα είναι 1 δισεκατομμύριο και κάτι, θα πάει στα 800 εκατομμύρια, γιατί εκεί θα πάει πιστεύω εγώ, για να κάνει ο ιδιώτης τα απαιτούμενα. Υπάρχει αυτή η περίπτωση? Εννοείται ότι υπάρχει. Ποιος μπορεί να σου απαντήσει όχι? Ότι δεν υπάρχει. Ναι. Άρα, Απόστολε, καταλαβαίνεις πώς πάει τώρα να προχωρήσει? Πρέπει να κατανοήσουμε μερικά βασικά πράγματα. Το τίμημα αφορά το δημόσιο χρέος. Τις υποχρεώσεις του δημοσίου αφορά υποχρεώσεις του δημοσίου ως συμβαλόμενο μέρος για την παραχώρηση. Δεν πρέπει να τα συγχαίουμε αυτά δύο. Το τίμημα είναι ένα τίμημα που θα πάει σε ένα κουβά του δημόσιου χρέους, ό,τι σημαίνει αυτό. Σε αυτό το κουβά. Αυτό συνεπάγεται. Αλλά δεν θα το πληρώσει ο ιδιώτης όλο. Θα το πληρώσει ο ιδιώτης όλο. Τι θα πληρωθεί το ιδιώτης μετά σε σχέση με το ταμείο του δημοσίου είναι άλλο πράγμα. Το τελικό ταμείο ίδιο είναι. Είτε θα τα βάλει το ελληνικό δημόσιο, είτε θα μπουν λιγότερα στο δημόσιο χρέος. Για μας σαν χώρα είναι το ίδιο πράγμα. Θα είναι μείον 200, μείον 300, μείον 500 εκατομμύρια. Το ίδιο θα είναι. Να τελειώσω λίγο. Θέλω να πω ότι στον προπολογισμό η κυβέρνηση φέτος θέλει στο δημόσιο χρέος να βάλει στο κουβά αυτά τα ποσά. Δεν θέλει μόνο η κυβέρνηση. Θέλουν και οι δανειστές, θέλουν και οι τράπεζες. Γιατί αυτό αποτελεί τραπεζικό προϊόν. Άρα αυτό θα γίνει. Γιατί και οι τράπεζες και οι δανειστές δεν έχουν κάποιο θέμα να το εφαρμόσουν. Το τι θα κάνει το δημόσιο μετά, αφού παραδώσει το κλειδί, είναι άλλο θέμα. Και γι' αυτό έχει σημασία η εποπτεία του φορέα. Τώρα, να ρωτήσω κάτι άλλο για να το καταλάβουμε λίγο. Λογικά λέω τώρα, έτσι, μια εταιρεία σοβαρή που θέλει να παραλάβει την Εγνατία Οδό,
θα έπρεπε ήδη να έχει νοικιάσει τα γραφεία της η καινούρια κοινοπραξία. Θα έπρεπε ήδη να έχει προσλάβει ένα μέρος του προσωπικού, όχι όλο. Και λογικά μιλάω πάντα, θα έπρεπε να είναι δίπλα σας και να αρχίσει να έρχονται στελέχη μέσα στην Εγνατία Οδό ΑΕ, να έρχονται τα στελέχη της ιδιωτικής εταιρείας για να παραλαμβάνουν σιγά σιγά το έργο, ειδικά όσο αφορά τη λειτουργία και τη συντήρηση εκεί που δουλεύει η Μαρία. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι ορατό στο επόμενο διάστημα να γίνει? Κατά τη γνώμη μου θα γίνει μετά την Ποιος κύρωση. θα σου απαντήσει, βρε Δημήτρη, σε αυτό? Όχι, άμα σας έχουν πει. Εσείς θα μου απαντήσετε. Εάν σας το έχουν πει. όχι, Ναι, όχι. αυτό. Προφανώς θα γίνει μετά την κύρωση στη Βουλή αυτό. Η σύμβαση, τότε λένε. η σύμβαση έχει κύρωση στη Βουλή. Αλλά κάτσε να δούμε. Η Βουλή είναι θα μια γίνει και κολυμπήθρα τότε. που ό,τι περνάει εκεί πέρα τελείωσε, έληξε. Μάλιστα. Δεν έχει έλεγχο μετά, είναι νόμος μετά. Οπότε. Εντάξει, αλλά ακόμα και μετά. τότε, ξέρεις. Ήδη ο παραχωρησιούχος κάνει μετρήσεις στο δρόμο. Έτσι δεν είναι, Μαρία? Τι κάνει? Ναι, είναι η πρώτη και η μόνη επιστολή που έστειλε. Κάνει κυρίως στο δρόμο. Ναι, νομίζω ότι έχει είναι στείλει την αριθμό πρωτοκόλλου είναι. ένα επιστολή. Ναι. Ναι, μία επιστολή έχουμε πάρει από τη νέα εταιρεία αυτή, τη νέα Εγνατία Οδός, η οποία αφορά μετρήσεις που είναι όχι στο δρόμο, σε εμάς στην Εγνατία Οδό αφορά παραπλήσια από τους πλευρικούς σταθμούς, από τους σταθμούς διοδίων, συγγνώμη. Μετρήσεις κυκλοφορίας. Ναι. Τέλος πάντων, η διαδικασία αυτή της παράδοσης παραλαβής, όπως και σε ένα site διάβαζα και το έγραφε πολύ απλοϊκά, ας το πούμε, ότι θα πρέπει η Εγνατία με τον νέο παραχωρησιούχο να καταγράψουν την υφιστάμενη κατάσταση του δρόμου χιλιόμετρο. Καταλαβαίνετε, και ο Δημήτρης που έχει και την εικόνα, ότι μιλάμε για 1000 χιλιόμετρα αυτοκινητόδρομων, έτσι. Δηλαδή, μόνο η καταγραφή αυτή, η από κοινού, θα πάρει μήνες. Τώρα, προφανώς δεν έχουμε κάποιο deadline, δεν υπάρχει κάποια προθεσμία. Η εκτίμηση πράγματι είναι ότι, όπως είπε και η Μαρία, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει τον Αύγουστο που μιλάνε και δεν ξέρουμε τέλος πάντων ποιον Αύγουστο θα καταλήξει αυτή η διαδικασία. Αλλά είναι πάλι κάτι που δεν ελέγχεται από εμάς. Εμείς ενημέρωση δεν έχουμε, έτοιμα δεν μας έχει κατατεθεί. Κάποιος δεν έχει εμφανιστεί για να ενημερωθεί τέλος πάντων ή έχει ζητήσει επίσημη ενημέρωση για οτιδήποτε, τουλάχιστον μέχρι σήμερα. Σε εμάς τους εργαζόμενους μπορεί στην εταιρεία να έχουν πάει. Δεν έχουμε εικόνα εμείς τουλάχιστον. Η εταιρεία ποιος θα έκανε την ενημέρωση? Δεν περιμέναμε την εταιρεία θα καταταθεί το αίτημα, αλλά η εταιρεία σε κάποιον θα το αναθέσει. Η εταιρεία ποιοι, εμείς δεν είμαστε. Θα το μαθαίναμε τώρα, εντάξει. Ωραία. Δεν λέμε να μας στείλουν χρονοδιάγραμμα στο ΣΕΤΕΟ. Μιλάμε για να στείλουν στην εταιρεία έστω ένα χρονοδιάγραμμα που δεν έχει ρε παιδί μου. Όπως είπε και ο Δημήτρης Σωσταριάννης, υπάρχει φυσικά πάντα και η πιθανότητα να γίνει μια συμφωνία εντός εισαγωγικών. Πάρ' το έτσι όπως είναι, το πω λίγο απλοϊκά, ας το πούμε. Και μετά στην πορεία, έλα να δούμε τι δεν ήταν σωστό και πόσο θες για να το φτιάξεις. Αυτό πάντα το σενάριο υπάρχει. Να συμπληρώσω για αυτό το σενάριο που λες, μέχρι τώρα σε παραχωρήσεις δεν το έχουμε δει. Αν γίνει αυτό, θα είναι πρωτοποριακό και αυτό. Ναι. Δεν έχει γίνει. Ωραία. Εγώ, παιδιά, έκλεισα. Δεν έχω κάτι να πω. Εντάξει. Νομίζω ότι είμαστε απόστολες ή τα παιδιά. Και εγώ από την πλευρά μου νομίζω ότι κάναμε καλή κουβέντα, γιατί πρέπει να πάω και στη Βουλή, είμαι στο γραφείο τώρα. Λοιπόν, άρα από την πλευρά μας θα προχωρήσουμε τουλάχιστον σε αυτά τα οποία έχουμε πει. Δεν ξέρω αν τα παιδιά θέλουν να προσθέσουν κάτι άλλο. Νομίζω έχουμε καλυφθεί πλήρως εμείς και από τη συνάντηση και από τη συζήτηση την οποία κάναμε και θα κινηθούμε σε όλα αυτά τα οποία είπαμε. Κρίνεις σημαντικό να γίνει μια επίσκεψη στο ΤΑΙΠΕΔ? Θα το δούμε αυτό. Γιατί είναι συνολικό το θέμα. Δεν έχει να κάνει μόνο με τα θέματα της Εγνατίας. Έχει να κάνει πλέον με μια σειρά ζητημάτων πολλών. Αλλά είναι μια καλή σκέψη. Πάντως, εχθές ήταν ανακοινώσεις για λιμάνια, για εκβάθυνση, για τέτοια του ΤΑΙΠΕΔ. Δηλαδή, μιλάμε για ουσιαστικά ένα Υπουργείο Υποδομών μετατρέπεται σιγά-σιγά. Σαν τεχνικό έργο το ανακοινώθηκε. Ναι, καταλαβαίνω τι λες. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς να σας ευχαριστήσουμε. Έτσι, οποιαδήποτε βοήθεια θα είναι πολύτιμη από εσάς. Όποιες παρεμβάσεις μπορείτε να κάνετε και στην πορεία ό,τι άλλο χρειαστείτε θα είμαστε σε τακτή επικοινωνία.
Έγινε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλημέρα. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.